Σήμερα ετοιμάστε τα καφεδάκια σας, τα θέματα είναι πολλά. Ακόμα σε όλες τις καταστάσεις. Γιατί πάμε να ξεκινήσουμε με την απάντηση της Σύσης Χριστίδου για το ότι τηλεφωνούσε στην Σύση και εκείνη δεν του σήκωσε το τηλέφωνο. Η Σύση βρέθηκε σε εκδήλωση εχθές το απόγευμα και σε πολύ δύσκολη θέση έρχεται η Σύση, δικαιολογώντας, σχολιάζοντας ή τέλος πάντων παραθέτοντας Πιανίδη. Ο Τρίφωνας Σαμαράς παρουσίασε το ημερολόγιό του, του οποίου μούσα του φέτος είναι η... Και τώρα. Η πρώτη μίση φίλος. Η πρώτη μίση φίλος. Και μοναδική νομίζω είναι να μίση φίλος. Τι να σου πω τώρα, όταν η γυναίκα είναι 80 χρονών και είναι έτσι, πραγματικά έτσι να μεγαλώσουμε όλοι. Μεταξύ άλλων στους υπόλοιπους 3-4 μεταβίασμα. Άκου τώρα, η Μέγκη είναι από τα πιο ειλικρινή άτομα στην ελληνική ότι δεν κάνουμε μόδα και σχολές τα λοιπά. Κάνουμε τηλεόραση. Είναι λίγο αφοριστικό να λες ότι ένας άνθρωπος σαν την Ηλιάνα Παπαγεωργίου, ο Ρόνι κάπου τον έβλεπα στο Τορόντο. Στο εξωτερικό ήταν, στο Τορόντο. Έκανε ένα φεστιβάλ κινηματογραφικό, είδα κάτι φωτογραφίες που ανέβασε. Καλά κάνει να ξεκουραστεί. Ένα γλυκό φιλί στο μαράκι μας το φέρετε προφανώς στη δεκαετία του 90 όταν και πρωτοεισήγαγε ο Δημήτρης Παπανώτας τέτοιου είδους εκπομπές στην ελληνική τηλεόραση με τους μύθους και πραγματικότητα. 18,1 έχω να σου πω χτες η Μαρία Μπεκατόρου με το Chase, 8,5% βλέπω στο Μεγάλο Παζάρι, 9,2 το 5x5 το Παζάρι. Για το πώς διαμορφώνεται το τοπίο τη φετινή τηλεοπτική σεζόν, για τα νούμερα τηλεθέασης, τη δική του πορεία, πότε σκέφτεται να αποχαιρετήσει με το Καλημέρα Ελλάδα. Η Αφροδίτη Σκαφιδά είναι εγκυμονούσα, θα φέρει στον κόσμο το παιδάκι της, τον καρπό του ερωτά της μαζί με τον πυροδήμα και ότι σύντομα σκοπεύουν να ανέβουν τα σκαλότυχο, όλα τα καλά. Και τους αξίζουν τα καλύτερα του πύρου, του αξίζουν τα καλύτερα. Και στο πλατείο του Πύρου. Με πολύ μεγάλη χαρά, με πολύ μεγάλη χαρά. Το θαυμάζω πάρα πολύ. Λοιπόν, στην έναρξή μας, από την οποία έτσι προκλήθηκες άλλος. Αυθόρμητα, γιατί θεωρώ ότι έχουμε δεθεί πέρσι. Περνούσαμε πάρα πολύ ώρα στο καμαρίνι της κάθε πρωί. Μεγάλη κουβέντα. Η φιλία, όπως τη λέμε στα τηλεοπτικά, έχουμε μία καλή σχέση. Είχαμε περάσει και τις διαφνίξω και να τοποθετηθώ. Σίγουρα καμία συνεργασία δεν είναι τέλεια, γιατί είναι μία δουλειά. Κάποια πράγματα μπορεί να πονάει και λίγο, ο σου λέει γιατί και τα λοιπά. Δεν υπάρχει τίποτα, να στείλουμε ένα ξενιό. Θα δείτε και τη Βάσια Παναγοπούλου, η οποία μιλάει για την επιστροφή του Γιώργου. Χάνεται ένα κομμάτι της ζωής μας και κόβεται ένας ομφάλιος λόρος, ο οποίος δεν μπορεί να αντικατασταθεί με τίποτα. Άγρια αναλογή συναισθημάτων, έτσι. Τη μέρα της μεγάλης χαράς του γάμου σου, να περιμένεις βέβαια ότι θα φύγει η μητέρα σου και να γίνεται την επόμενη μέρα. Λίγες ώρες μετά. Ένα παιδάκι όμως έρχεται, γιατί μία ζωή έφυγε και μία ζωή έρχεται. Τι ωραίο που λες αυτό, ρε Μερού. Θα είναι να έχει ο γαμπρός που θα προξενεύει την Κατερίνα. Δεν μας το είπε αυτό. Το είπε, παιδάκι, να είναι επιχειρηματίας. Να είναι επιχειρηματίας, όμορφο, είναι στα καλύτερά της, πιο λαμπερή, πιο όμορφη από ποτέ. Δηλαδή, τι ανάγκη έχει η Κατερίνα να της προξενέψεις, γαμπρό. Δεν την ξέρω προσωπικά την Κατερίνα. Αλλά αν έχει μια ωραία ιδέα. Δεν ξέρετε την Κατερίνα. Αλλά το λέει, καλό εσείς που δεν ξέρετε την Κατερίνα. Συνεχίζουμε με τον Κωνσταντίνο Αργυρό και πάμε μέχρι την αίθουσα συνέντευξης και να βιοπορίζεις αξιοπρεπώς μέσα από τη δουλειά σου. Και να κάνεις και ωραίες δουλειές, σωστό. Γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που ψάχνουν και δεν βρίσκουν δουλειά και θέλουν να δουλέψουν και δεν μπορούν. Άρα λοιπόν, ας στενοχωρηθούμε και για άλλους. Λοιπόν, και από τους 5 που είμαστε εδώ, έχετε δουλέψει με την Ναταλία Γερμανού, σωστά? Βεβαίως. Την συναντήσαμε και μίλησε για την Ναταλία που την υπεραγαπώ πάρα πολλά χρόνια. Δεν θέλω, αλλά αφού το ανέφερες. Παίρνω πρόσωπο bulldog, δηλαδή. Άσχετο. Αυτό. Πάντως, παιδιά, επιτρέψτε μου λίγο να διαφωνήσω με τη φίλη μου και πρώην στρατιωτά μου Ναταλία. Για πολύ σοβαρά πράγματα. Απλά τη διαφωνώ με το κριτήριο που λέει ότι έχει. Είμαι κακός άνθρωπος ή σκέφτομαι κάτι ή άλλες με οτιδήποτε. Αν εγώ είμαι κακιά απέναντί σου, δηλαδή μπορεί εδώ πέρα να βγαίνουμε στον αέρα και εικόνα κακού ανθρώπου για ανθρώπους που μπορεί να είναι σκληροί στην τηλεόραση λόγω του ρεπορτάζ. Εγώ ξέρω που συμφωνώ με την Ναταλία. Ότι το κριτήριο υπάρχει αργά ή γρήγορα, δηλαδή ένας όλα επιστρέφονται. Αυτό που είπες είναι αυτό που λέγει η Μαλβίνα, ότι αργά ή γρήγορα ο πραγματικός σου εαυτός, όσο και να τον κρύβεις, θα βγει. Παρακαλώ! Να το απολαύσετε, να περάσετε όμορφα και από ό,τι έτσι να δω λίγο και ένα παρασκήνιο έτσι που ήμουν στα backstage. Παιδιά, είναι μια όμορφη παρέα, μια αγαπημένη παρέα. Τα λένε σου, γιατί καταλαβαίνω ότι η Κυριακή είναι μια πολύ σημαντική μέρα για σένα. Να το κοίταξε. Είναι σημαντικό στη ζωή σου να μην είσαι μονοδιάστατος. Γιατί είναι κάτι το οποίο το κάνω από τα 23 μου. Εγώ μπήκα στο κομμάτι της τηλεόρασης από τα 23 μου χρόνια, σχεδόν. Είναι ξεπλάγιν, γιατί ξέρω ότι αγαπάς τον τόπο σου, αγαπάς τον τόπο που μένετε πια μόνοι.
Λοιπόν, έχουν γίνει πολύ όμορφες συζητήσεις, να ενταχθώ κι εγώ σε αυτό το πρωινό στο Σαββατοκύριακο στο Open. Τώρα από εκεί και πέρα. Τηλεόραση κάνουμε και ξέρεις, αυτά τα πράγματα αλλάζουν μέρα με τη μέρα. Δεν βιαζόμουν να βγάζω συμπεράσματα. Δεν σήκωσες το τηλέφωνο σου. Πώς διαχειρίστηκες στις πρώτες δηλώσεις της ότι η συζήτηση που είχε γίνει ήταν να ενταχθώ σε μια παρέα. Ναι. Οπότε ήταν τελείως διαφορετικό από αυτό που βγήκε προς τα έξω. Είναι στο σπίτι και θέλω να του πω, είδα μια άλλη πτυχή του εαυτού του, γιατί μέχρι τώρα η μαμά ήταν στο σπίτι, πάντα ήταν πολύ τρυφερός. Ότι δεν είναι ευχάριστο, δεν θεωρώ ότι είναι τόσο πολύ να κάνει τέτοια. Να μην τα έχουμε και φετάει. Ναι, καλά. Λοιπόν, το χωρίς δεν παντρεύεται. Ακούω παιδιά καμιά φορά μύρια έπονται. Σου λέει ότι αν ξεκινάτε να γαζρώσει, επειδή η Δήμητρα Τσαούση βρέθηκε εκεί, μιλάει για τις πρώτες εβδομάδες της εκπομπής του, ένα νέο εγχείρημα. Τις ευχές της νομίζω έκανε και εκείνο στο επόμενο. Ήδη από το Μάρτιο η Ελεονόρα γνώριζε ότι δεν θα είναι μαζί της ο Πώς το είπες έτσι, Νίκο? Πάμε να σας πω εγώ ότι συνεχίστε να διεκδικείτε τα δώρα, γιατί αύριο είναι η μεγάλη μέρα. Έναν θα το δείτε τηλεοπτικά, τον άλλο θα το συναντήσουμε ζωντανά. Αυτή την αίσθηση μου αρέσει πολύ. Οπότε τώρα θα συμβεί το εξής. Θα γίνω περιφερειάρχης. Θα είμαι περιφερειάρχης. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα. Δεν θα κατηγορήσω κανέναν προσωπικά. Θα πω ότι χειρότερο πέπλο, πολύ χειρότερο στη Θεσσαλία, για να μην λέμε τα. Γοργά βήματα, η κανονική ζωή, να το χρησιμοποιούμε, αλλά δεν πρέπει να μπει στην καθημερινότητά μας. Δηλαδή πρέπει να γίνουν όλες εκείνες οι ενέργειες, πλημμυρικά, όσα πρέπει να γίνονται και αυτά που γίνονται, όχι με την πρώτη βροχή. Να καταραίουν. Σου και έρχεται να κάνεις όταν απευθύνεσαι στον κόσμο και στα τόσα προβλήματα που αντιμετωπίζει η περιφέρεια στην οποία κατεβαίνεις και βάζεις υποψηφιότητα για να εκλεγείς. Αλλά η ζώνη για το δάσος, η αντιπυρική, πρέπει να ξεκινήσεις. Πρέπει να βάλεις τον κόσμο, να του δώσεις κίνητρο να ασχοληθεί και να βλέπει εσένα και τους υπαλλήλους και τους λες 112 φύγετε, να μην φεύγουνε και τελευταία στιγμή να σώζουν τα σπίτια. Αλλά να εντάξει, δεν καήκαν άνθρωποι, αλλά κάει και το δάσος. Το δάσος μας δίνει η ζωή, μας δίνει το οξυγόνο μας. Είναι το οξυγόνο μας. Ποιο είναι στη ζωή σου, τι σου δίνει οξυγόνο? Όχι με την πολιτική, δεν μου αρέσει η πολιτική, γιατί αν μου άρεσε η πολιτική και πολλά χρόνια μέσα στη Βουλή θα μπορούσα. Θα μπορούσα να είμαι μέσα στη Βουλή, δηλαδή πραγματικά το λέω με τα λόγια Κούλης. Θα μπορούσα να είμαι ήδη μέσα στη Βουλή εδώ και για να. Δεν μου γεμίζει την ψυχή. Είναι μια δουλειά. Που εξελέγει. Ναι. Πώς σου φαίνεται η ύπαρξη αυτού του νέου προσώπου? Δεν είμαι ειδικός σε αυτά. Άστο. Εγώ αυτό ένα πράγμα σας είπα. Είναι άτρωτος. Δεν εννοείς λυπούνται? Είμαι καλό παιδί και με λυπούνται. Δεν μου κάνουν κακό. Στη Στυλίδα, εντάξει, μ' αγαπάνε τώρα, κακά τα ψέματα, μ' αγαπάνε. Και μετά από αυτά που, τέλος πάντων, όταν περνάει ο καιρός, και σε αγαπάνε ακόμα περισσότερο. Σε νοιάζει η στερεοφημία σου καθόλου? Πάρα πολύ. Αυτό δηλαδή, αυτό με προβληματίζει. Με νοιάζει τι θα λένε, με νοιάζει ότι θα περπατάνε στον δρόμο τα δισέγγονά μου και θα. Και ότι κάτι κατάφερα κι εγώ στην τοπική αυτοδιοίκηση. Κάνει καλό, αυτό είναι που σε ενδιαφέρει. Όχι καλό, έχει κάνει έργο. Μεγάλο έργο. Δεν θέλουν να με πούνε κλέφτη. Δεν με νοιάζει να πούνε άλλα πράγματα. Τα άλλα πράγματα με ενδιαφέρουν. Δηλαδή, ξέρεις, δεν θέλω να με πούνε ψεύτη, άχρηστο. Δηλαδή, αν με πούνε άχρηστο, θα πεθάνω εγώ. Η κόρη σου, πώς το διαχειρίζεται όλο αυτό με την ενασχόλησή σου με την τοπική αυτοδιοίκηση? Γιατί φαντάζομαι σου παίρνει ώρα, σου δημιουργεί μια ένταση, αυτό το πράγμα το κουβαλάς στο σπίτι. Η κόρη μου έχει τη δική της ζωή. Βαριέται να σ' ακούει να μιλάς για αυτά? Τι άλλο μάλλον. Ναι. Δεν ξέρω. Τώρα που μεγαλώνει, ποιο είναι το μεγαλύτερο σου άγχος για τη Βαλήσια? Κοίταξε, μας έχει προβληματίσει έντονα ποτέ, ώστε να έχουμε καρδιοχτύπια μεγάλα και τέτοια. Είναι εντάξει, παιδί. Δηλαδή, όταν βάλω στόχο, δεν υπάρχει κανένας. Δεν υπάρχει τίποτα, Δεν υπάρχει κάτι και τέτοιο, θα γίνει. Θα γίνει από μένα. Ξέρω ότι όταν θυμώσει, αυτός που θα τη θυμώσει, θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Εσύ δηλαδή πάνω είσαι εκδικητικός εσύ? Για κάποια... Είσαι συχνά? Όχι. Αλλά όταν θυμώσω, εκεί αυτό το πράγμα είναι δύσκολο για κάποια στιγμή. Το έχεις μέσα σου δηλαδή αυτό? Βεβαίως. Δεν ησυχάζεις άμα δεν το πάρεις? Όχι. Αλήθεια, που μου παρουσιάζεις τώρα σαν πολιτικός, σαν... Δεν είμαι πολιτικός, όχι. Όντως είναι στα καλύτερά της, με δουλειές οι οποίες... Για μένα το καλύτερο, για μένα, οι Πανθέοι.
Το βλέπεις, το παρακολουθείς, Το είχες δει και τότε και βλέπεις τώρα τη σύγκριση με το σήμερα? Όχι, τότε δεν το έβλεπα. Δεν το έβλεπα τότε. Θα έχει πολλή δουλειά. Θα έχει πολύ αγάπη. Όλους θα περνάμε καλά σε αυτή την περιφέρεια. Δεν θα υπάρχει αυτή η στενοχώρια και το... Λες ότι κάτι από αυτό που είσαι σαν άνθρωπος το οφείλεις σε αυτούς τους δύο ανθρώπους? Και εσύ τα καλύτερα, πάντα τα καλύτερα σου εύχομαι. Αχ, θα μου πεις, θα με πάρεις τηλέφωνο να μου πεις, είπες μετά από κάθε συνάντησή μας κάτι καλό σου συμβαίνει. Αν σου συμβεί αυτό... Θα το μάθεις. Τι ωραίο, για να καταπολεμήσουμε μαζί με την Royal Clinica και την Εβίτα Χουντάλα το τοπικό λίπος και ό,τι αυτό φέρνει μαζί του. Ακριβώς.